Ο Τζόνι ο Ντεπ, ο Θέσπιαν. Το My Greek Podcast ακολουθεί την επικαιρότητα και δεν μπορεί να μην ασχοληθεί, έστω και καθυστερημένα, με το φλέγον ζήτημα που απασχόλησε ολόκληρο τον πλανήτη πριν από λίγο καιρό. Μιλάμε φυσικά για τον Τζόνι τον Ντεπ. Η ιστορία είναι λίγο πολύ γνωστή. Ο Τζόνι χώρισε τη Βανέσα και παντρεύτηκε την Άμπερ. Ο γάμος δεν πήγε και πολύ καλά. Ναρκωτικά, αλκοόλ, ξύλο, του έκοψε και ένα δάχτυλο, και κάπως έτσι άρχισε ο καυγάς. See you in court, είπε ο Τζόνι στην Άμπερ και κατέληξαν στα δικαστήρια. Η δίκη μεταδόθηκε live. Εκεί ο Τζόνι και η Άμπερ έβγαλαν τα άπλητά τους στη φόρα και όλος ο πλανήτης έμαθε τα πάντα για την προσωπική τους ζωή. Εμείς όμως στο My Greek Podcast δεν είμαστε κουτσομπόλιδες. Τα ενίκο μη ενδύμω που έλεγαν και οι αρχαίοι Έλληνες, βεβαίως. Ένα βράδυ όμως που είχα χάσει τον ύπνο μου και δεν ήξερα τι να κάνω για να νηστάξω ξανά, άρχισα κι εγώ να γκουγκλάρω τον Τζόνι τον Ντεπ, με την ελπίδα πως θα βαρεθώ τόσο πολύ που θα με πάρει ο ύπνος. Μπαίνοντας όμως στο Instagram του Τζόνι, έκανα μία τρομερή ανακάλυψη. Στην περιγραφή του, στο Instagram, ο Τζόνι γράφει πως είναι occasional thespian, περιστασιακός θέσπης. «Τι μου λες βρε παιδί μου», είπα από μέσα μου. «Πολύ ελληνικό μου ακούγεται αυτό το θέσπιαν». «Θέσπης. Τι σημαίνει όμως η λέξη θέσπης?» αναρωτήθηκα. Και αυτομάτως το γκούγκλαρα κι αυτό. Και ναι, είναι ελληνική λέξη όντως. Μία μικρή δόση υπερηφάνειας με πλημμύρισε για λίγο μόλις συνειδητοποίησα ότι ο αγαπητός Τζόνι περιγράφει τον εαυτό του στα εκατομμύρια των ακολούθων του στο Instagram με μία ελληνική λέξη. Τι το ήθελα όμως, τελικά δεν κοιμήθηκα καθόλου εκείνο το βράδυ, γιατί ξεκινώντας από το θέσπιαν τον Τζόνι, χάθηκα στο λαβύρινθο της ετυμολογίας, της ορολογίας, του θεάτρου. Αν λοιπόν και εσύ αγαπητέ μου ακροατή θέλεις να πάθεις τα ίδια με μένα, ακολούθησε μαζί μου το μύτο της Αριάδνης που ξεκινάει από τη λέξη θέσπης. Θέσπης σήμαινε ηθοποιός. Αρχικά ήταν το πραγματικό όνομα ενός ηθοποιού. Αυτός ο ηθοποιός όμως ήταν τόσο καλός που όλοι οι πολύ καλοί ηθοποιοί πήραν το όνομά του. Το θέσπης βγαίνει από το Θεός και ύπον, δηλαδή αυτός που μιλάει σαν Θεός. Πρέπει να ήταν τόσο καλός ο θέσπης σαν ηθοποιός που όλοι λέγανε πως μιλάει σαν Θεός. Την ίδια ετυμολογία έχουν και οι λέξεις θεσπέσιο, δηλαδή τόσο ωραίο που μάλλον το είπε Θεός, και θεσπίζω, για παράδειγμα, θεσπίζω νόμους, δηλαδή το είπε Θεός και δεν μπορείς να το αμφισβητήσεις. Ποιος ήταν όμως αυτός ο θέσπης? Θεωρείται πως είναι ο εφευρέτης της δραματουργικής τέχνης και της τραγωδίας, δηλαδή αυτού που λέμε σήμερα θέατρο. Ίσως να ήταν και ο πρώτος επαγγελματίας ηθοποιός. Ίσως ήταν αυτός που ανακάλυψε την τέχνη της υποκριτικής. Ο πρώτος υποκριτής. Από πού μας έρχεται όμως η λέξη υποκριτής? Η λέξη υποκριτής αρχικά δεν σήμαινε ψεύτης, όπως σήμερα. Η λέξη υποκριτής, αυτός που υποκρίνεται δηλαδή, έρχεται από τη λέξη υποκρίνετο, που σημαίνει αποκρίνεται, κάνει διάλογο, μιλάει με κάποιον. Και αυτό γιατί ο υποκριτής, ο ηθοποιός δηλαδή, μιλούσε με το χορό. Τι ήταν όμως ο χορός? Πρόγονος του θεάτρου ήταν διάφορες γιορτές για το θεό Διόνυσο. Σε αυτές τις γιορτές υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι ντυμένοι σάτυροι που τραγουδούσαν και χόρευαν λέγοντας αστεία και πειράζοντας τους θεατές. Οι σάτυροι ήταν ακόλουθοι του θεού Διόνυσου,
του θεού του κρασιού και του γλεντιού. Από τότε υπήρχαν ακόλουθοι. Μην νομίζετε δηλαδή ότι το Instagram σκέφτηκε κάτι καινούριο. Οι σάτυροι είχαν μισή μορφή ανθρώπινη και μισή μορφή τράγου. Είχαν πόδια, ουρά και κέρατα τράγου. Αυτοί λοιπόν που παριστάνανε τους σάτυρους ήταν ντυμένοι σαν τράγοι, με προβιές και κέρατα. Αυτοί χόρευαν και τραγουδούσαν, οπότε και από εκεί προέκυψε ο χορός του αρχαίου θεάτρου. Αυτοί οι σάτυροι λοιπόν πειράζανε και κορόιδευαν τον κόσμο σε αυτές τις γιορτές και έτσι βγαίνει η λέξη σάτυρα και σατυρικό. Αυτές οι γιορτές του θεού Διόνυσου με τον καιρό εξελίχθηκαν στο θέατρο. Και επειδή αυτοί που χόρευαν σε αυτές τις γιορτές ήταν ντυμένοι σάτυροι, δηλαδή σαν τράγοι, το θέατρο ονομάστηκε τραγωδία. Η λέξη τραγωδία βγαίνει από τις λέξεις τράγος και οδύ. Τράγος που είναι το αρσενικό της κατσίκας και οδύ που είναι το τραγούδι. Βρήκα επίσης πως και η λέξη τραγούδι έχει την ίδια ρίζα με τη λέξη τραγωδία. Τραγωδία, δηλαδή σαν να λέμε το τραγούδι του τράγου. Τραγωδία δεν σημαίνει αυτό που σημαίνει σήμερα. Ίσως όμως όλα τα έργα ήταν λυπητερά και μιλούσαν για καταστροφές και συμφορές και γι' αυτό έμεινε αυτή η έννοια στη λέξη. Δεν ήταν όμως όλα τα έργα τραγωδίες. Που και που υπήρχαν και αστεία έργα, οι κωμωδίες. Η κωμωδία προέρχεται από τις λέξεις κόμος και οδύ. Το τραγούδι του κόμου, που κόμος σήμαινε διασκεδάζω, γλεντάω και γενικά κάνω βόλτες χαρούμενος. Οι τραγωδίες και οι κωμωδίες, δηλαδή τα θεατρικά έργα, λεγόντουσαν δράμα. Και πάλι η λέξη δράμα δεν σήμαινε αυτό που εννοούμε σήμερα. Το δράμα ήταν απλά το θέατρο. Ίσως οι τραγωδίες να ήταν πολύ καλές και οι κωμωδίες για κλάματα και έμεινε αυτή η έννοια. Γιατί όμως το θέατρο λεγόταν δράμα? Η λέξη δράμα προέρχεται από τη λέξη δρό, που είναι το αποτέλεσμα της δράσης. Η δραματική ποίηση ήταν η ποίηση που είχε και δράση, που κάτι γινόταν και το βλέπαμε. Γιατί στα άλλα δύο είδη ποίησης δεν βλέπαμε τίποτα, μόνο ακούγαμε. Ήταν η επική ποίηση και η λυρική ποίηση. Η επική ποίηση και η λέξη έπος βγαίνει από την αρχαία λέξη έπο, που σημαίνει μιλάω, αφηγούμε κάτι. Ένα έπος ήταν μόνο η αφήγηση μιας ιστορίας και συνήθως αυτή η ιστορία ήταν πολύ μεγάλη και έτσι σήμερα η λέξη έπος σημαίνει συνήθως μια τεράστια ιστορία. Η λυρική ποίηση ήταν σαν αυτό που λέμε σήμερα τραγούδι. Στίχοι με λόγια και μουσική και μελωδία μαζί. Η μουσική συνήθως παίζονταν με το μουσικό όργανο λύρα και έτσι παίρνει και το όνομά της η λυρική ποίηση. Είναι δηλαδή η ποίηση που συνοδεύεται από λύρα. Αλλά ας σκεφτούμε λίγο τις λέξεις ποίημα και ποίηση. Η λέξη ποίηση προέρχεται από τη λέξη ποιώ, δηλαδή κάνω κάτι, δημιουργώ. Οπότε η ποίηση είναι η διαδικασία του να κάνω κάτι και να δημιουργώ. Και το ποίημα είναι το αποτέλεσμα της ποίησης. Αυτό που έγινε από αυτό που έκανα. Επιστρέφω όμως στο θέατρο. Κι αν το θέατρο λεγόταν δράμα, τότε τι σήμαινε η λέξη θέατρο? Θέατρο λεγόταν το μέρος όπου βλέπαμε το δράμα. Η λέξη θέατρο βγαίνει από τη λέξη θέα. Το θέατρο είναι ένα μέρος που μας παρέχει θέα. Μπορούμε να βλέπουμε κάτι από εκεί. Και όταν έχουμε θέα, είμαστε θεατές. Και ως θεατές έχουμε θέα και βλέπουμε το θέαμα στο θέατρο. Και αν στο θέατρο αυτό μπορούμε να δούμε το θέαμα από όλες τις πλευρές, τότε λέγεται αμφιθέατρο. Θέσπης ή υποκριτής λέγεται ο ηθοποιός. Από πού βγαίνει αυτή η λέξη όμως?
Ήξερα πως βγαίνει από τις λέξεις ήθος και ποιός. Αυτός δηλαδή που φτιάχνει ήθος. Ναι. Αλλά γιατί? Άντε πάλι γκουγκλάρισμα. Κάπου εκεί όμως η μπαταρία τελείωσε. Αυτό μάλλον δεν ήταν και πολύ κακό γιατί είχα κουραστεί τελικά και είχα νηστάξει. Θα έπεφτα για ύπνο, αλλά πρώτα έβαλα το τάμπλετ να φορτίσει. Πώς αλλιώς θα συνέχιζα το ψάξιμο? Άντε τώρα. Καληνύχτα. My Greek podcast. Il mio podcast greco. Мой грецкий А подкаст τα Ευανίσελη. Το ελληνικό Esto es el podcast griego. Мой грецкий Benim podcast. Yunanca My podcast'im. podcast Greek. My Greek podcast.